Να περάσουμε τώρα στον δεύτερο βαθμό. Γιώργο. Καλημέρα αγαπητοί ακροατές. Με τη συνεχή προεκλογική φωνή του Planet και της εκπομπής του Ευζήν, αγαπητοί ακροατές, η αποχή θάβει τη δημοκρατία. Η συμμετοχή στην εκλογική διαδικασία είναι το μέγιστο αγαθό του πολίτη και έτσι όλοι εμείς πρέπει να πάμε στις κάλπες, ανεξάρτητα με το τι πιστεύουμε και που θέλουμε να ψηφίσουμε. Έχω την τιμή και τη χαρά να είναι κοντά μας ο κύριος Μπάμπης ο Δραγασάκης. Καλημέρα κύριε Μπάμπη. Χαίρετε, γεια σας. Και είναι πρώην πρόεδρος της Ένωσης και σε όλα τα κοινωνικά πόστα της Ιράπετας. Είστε στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Προσπαθώ να είμαι δραστήριος ως πολίτης αυτής της πόλης, αυτής της χώρας. Ενεργός πολίτης. Ναι. Κατεβαίνετε με τον συνδυασμό η Κρήτη μας αλλιώς. Με υποψήφιο περιφερειάρχη τον φίλο και σύντροφο Σπύρο Δανέλη, γνωστό για τα αυτοδιοικητικά του, γνωστό για την πολιτική του δράση, πρώην ευρωβουλευτής, με τεράστια εμπειρία και γνώσεις και κυρίως περιβαλλοντικές ευαισθησίες. Έχετε στελεχώσει ένα πολύ καλό ψηφοδέλτιο από άξιους ανθρώπους. Από όλη την Κρήτη, παρόλο που αργήσαμε πολύ και υπήρχε φόβος και ατολμία ότι δεν θα τα καταφέρουμε, τα καταφέραμε και αυτό μάλιστα εξέπλησε πάρα πολλούς, ότι ο Σπύρος ο Δανέλης κατάφερε σε επίπεδο Κρήτης να έχει ένα πλήρες ψηφοδέλτιο που να εκπροσωπεί όλα τα μέρη, μήκη και πλάτη της Κρήτης. Μάλιστα. Τι εκπροσωπεί τώρα, η πρώτη δήλωση που θέλουμε να κάνουμε εμείς ως συνδυασμός είναι αυτή η ανίερη συμμαχία του πρώην Περιφερειάρχη του κ. Αρναουτάκη με τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Πριν τη δήλωση την περιβόητη του κ. Μητσοτάκη, ο κύριος Ανδρουλάκης, πρόεδρος του Πασόκ Κινάλ και φίλος άσπονδος του κυρίου Αρναουτάκη, είχε δηλώσει ότι δεν χρειάζεται η περιφέρεια να είναι το μακρύ χέρι της εκάστοτε κυβέρνησης και δεν χρειάζεται οι περιφέρειες να πάρουν κομματικά χρώματα. Και βλέπουμε μετά από 2 μήνες τον κύριο Μητσοτάκη, πριν καν ο κύριος Αρναουτάκης να δηλώσει την υποψηφιότητά του, να βγαίνει και να δηλώνει ότι στηρίζει αμέτρητα την υποψηφιότητα του κυρίου Αρναουτάκη χωρίς να υπάρχει αντίδραση. Αυτό για μας είναι ένα τεράστιο πολιτικό ατόπιμα της Κρήτης, διότι η Κρήτη ήταν το τελευταίο ανάχωμα στη δημοκρατία σε πανελλαδικό επίπεδο και δεν υπήρχε κανένας λόγος ο κύριος Αρναουτάκης να παραδώσει την περιφέρεια Κρήτης στη Νέα Δημοκρατία και στον κύριο Μητσοτάκη και να κινδυνεύει να βαφτεί μπλε. Αυτή είναι η πρώτη παρατήρηση σε αυτές τις εκλογές. Για μας. Πάρα πολύ σοβαρή. Γι' αυτό και καλούμε όλο το δημοκρατικό κόσμο, όλο τον κόσμο που είδε αυτά τα τελευταία 13 χρόνια η περιφέρεια και το έργο της να μην είναι αποτελεσματικό, να μην τον αγκουμπάει, να μην είναι δίπλα του και τρανταχτό παράδειγμα είναι ότι αν βγούμε έξω στην κοινωνία και ρωτήσουμε εγώ οποιοδήποτε πολίτη που είδε στην περιφέρεια δίπλα σου τα τελευταία 13 χρόνια, μάλλον δεν θα έχει κάτι να μας πει. Μάλιστα. Αυτά σαν πρώτες δηλώσεις. Τι έχετε οι δηλώσεις που κάνετε είναι... Ναι, είναι... σαν εισαγωγή γιατί κατεβαίνουμε και γιατί έχουμε άλλη πρόταση και γιατί λέμε για την Κρήτη μας αλλιώς. Εκτιμούμε λοιπόν ότι τα τελευταία 13 χρόνια που έπεσαν πάρα πολλά χρήματα στην Κρήτη, είτε από εθνικούς πόρους είτε από ευρωπαϊκούς πόρους, δυστυχώς σπαταλήθηκαν αποσπασματικά, ψηφοθυρικά, χωρίς ένα ενιαίο σχέδιο για την Κρήτη, ώστε να βλέπει την Κρήτη ως ενιαία περιοχή και όχι αποσπασματικά ή κατακαιρματισμένη κατά 4 μέρη. Και βλέπουμε επίσης ότι υστερούμε πάρα πολύ και σε επίπεδο υποδομών, όπως είναι ο ΒΟΑΚ, όπως είναι η Νότια Κρήτης που υστερεί πάρα πολύ σε ανάπτυξη, και όπως βλέπουμε σε θεομηνίες όπως είναι στην Αγία Πελαγία και στη Σιτία και παλαιότερα σε εμάς εδώ, να μην υπάρχουν οι απαιτούμενες υποδομές ή ολοκληρωμένες οι υποδομές που ξεκίνησαν ώστε να προστατεύσουν το λαό, τις περιουσίες,
τις επιχειρήσεις από τέτοια φαινόμενα. Ας το πάρουμε λοιπόν τώρα, είπες ΒΟΑΚ. Ναι. Ποια είναι η θέση σας εσείς για το ΒΟΑΚ? Εμείς ως ΣΥΡΙΖΑ είχαμε παραδώσει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο με μια συγκεκριμένη φιλοσοφία, το πώς θα γίνει, πώς θα σχεδιαστεί, πού θα βρει χρήματα και πώς θα κατασκευαστεί. Πέρασε η πρώτη τετραετία με τον κύριο Μητσοτάκη θέλοντας να ανακατασκευάσει όλες τις μελέτες και τις προγραφές που είχαμε δώσει. Μπήκαμε στη δεύτερη τετραετία, στο δεύτερο έτος, σκαπετιά που λέμε δεν βλέπουμε. Και να σας πω και το εξής, που ίσως δεν το ξέρουν οι πολίτες εδώ. Το πιο όριμο κομμάτι του ΒΟΑΚ ήταν Νεάπολης Άγιος Νικόλαος. Υπήρχαν ολοκληρωμένες μελέτες, περιβαλλοντικές κτλ. Ήρθε ο κύριος Μητσοτάκης πριν 3 μήνες, πριν 8 μήνες, 9 μήνες, να δεν κάνω λάθος, με πανηγυρικούς τρόπους στη Νεάπολη και εγγενίασε το έργο, υποτίθεται. Ήρθε ο εργολάβος, εγκατέστησε το εργοτάξιό του. Παρόλο αυτό υπεγράφτηκε η σύμβαση, βγήκε ανάδοχος, ο ανάδοχος εγκαταστάθηκε, έφερε μηχανήματα και όμως δεν μπορεί να δουλέψει. Γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί οι απαλωτριώσεις. Τι γίνεται τώρα? Χάνει χρήματα το κράτος, πληρώνει τον εργολάβο χωρίς να εργάζεται, διότι ο εργολάβος έχει αναλάβει το έργο αλλά δεν μπορεί να εγκατασταθεί, δεν μπορεί να βάλει μηχάνημα να δουλέψει. Και το βασικότερο, ο αρχικός προϋπολογισμός του έργου ήταν 52 εκατομμύρια και επί κυρίου Μητσοτάκη ο προϋπολογισμός του έργου ανέβηκε στα 154. Γιατί και πώς δεν ξέρουμε. Άρα βλέπουμε εδώ ότι παρατείνεται αυτή η όλη η ιστορία με το ΒΟΑΚ, υπάρχει ανησυχία σε όλους και με όλα τα προβλήματα που αυτό παρουσιάζει. Ναι. Στην κυκλοφορία εμπορευμάτων, στην κυκλοφορία ανθρώπων, στην κυκλοφορία τουρισμών, στα λεπάλαια ατυχήματα που γίνονται και μάλιστα νέων ανθρώπων, στις ενστάσεις που έχει υποβάλει σύσσωμο το Ηράκλειο ότι ο ΒΟΑΚ τέμνει το Δήμο Ηρακλείου στα 2, πράγμα που οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί δεν το προβλέπουν, άρα χρειάζεται ξανά σχεδιασμός. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε μπει σε μια τέρμενη διαδικασία μελετών, ακύρωση μελετών και αυτού από την αρχή. Κοιτάξτε, ο σχεδιασμός, πολλοί κάτοικοι της Ιεράπετρας, που σημαίνει ότι και το Καβούσι, έχουν αντιρρήσεις και είναι έκπληκτοι που δεν υπάρχει σχεδιασμός του ΒΟΑΚ για την Ιεράπετρα. Ναι. Να πω κάτι γενικό για να γίνει κάτι κατανοητό. Οι υποδομές όπως είναι ο ΒΟΑΚ, τα αεροδρόμια, τα δίκτυα, οι δρόμοι, τα δίκτυα σε νερό, τα δίκτυα τα αποχετευτικά, θεωρούνται βασικές προϋποθέσεις για να δημιουργεί μια ανάπτυξη. Και τις φτιάχνουμε, τις δημιουργούμε εκεί που προβλέπουμε ότι υπάρχουν προϋποθέσεις να γίνει μια ανάπτυξη. Είτε αγροτική, είτε τουριστική, είτε βιομηχανική, οτιδήποτε. Στην Κρήτη δυστυχώς και γενικότερα στην Ελλάδα, πρώτα αφήνουμε και δημιουργείται η ανάπτυξη και κυρίως με άναρχο τρόπο, χωρίς σχεδιασμό, χωρίς χωροταξία, χωρίς περιβαλλοντικά σχέδια, και μετά ερχόμαστε και λέμε έχουμε ανάγκη από δρόμο, έχουμε ανάγκη από αποχετεύσεις. Η νοοτροπία με είναι αυτό. Πώς θα σχεδιάσεις τώρα σε ένα τέτοιο τόπο ένα οποιοδήποτε τέτοιο έργο μεγάλο? Χρειάζεται λοιπόν πολύ διάλογο με τις κοινότητες, με το λαό, με τον κόσμο που αφορά αυτό το έργο. Μελέτη πρώτη, μελέτη δεύτερη, μελέτη τρίτη, μέχρι να βρεθεί η κοινή συναισθαμένη, να πιστεί η κοινωνία ότι ναι, και εγώ πρέπει να θυσιάσω κάτι, να πιστεί και η περιφέρεια ή το κράτος ότι ναι, και εγώ πρέπει να βάλω κάτι παραπάνω για να κάνω επιτέλους αυτό το έργο. Στην Ιεράπετρα λοιπόν και όπως είπατε και στο Καβούσι δεν έχει γίνει αυτό. Ένας διάλογος 1, 2, 3, 10 φορές ώστε να πιστεί η κοινωνία, να καταλάβει την αναγκαιότητα του έργου και να δει ότι και αυτοί δυστυχώς δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα όπως θέλουμε, να υπάρχει μια μοιραία υποχώρηση ή επανασχεδιασμός. Το ίδιο και στην Ιεράπετρα. Ήρθε ο ΟΑΚ και παρουσίασε μια μελέτη, μια προμελέτη μάλλον, ή μάλλον ένα σχέδιο επί χάρτου, το δρόμο Παχιάμο Κεντρή Ιεράπετρα, το οποίο έπλητε σοβαρά μερικές οικογένειες, και αντί να ξανασχεδιάσει το έργο να δει μήπως υπάρχει δυνατότητα να περάσει αυτός ο δρόμος από κάπου αλλού, το ακύρωσε.
Το ίδιο έγινε και με τη μελέτη Βιάνος Ιεράπετρα, το διευρωπαϊκό, για να συνδεθεί το αεροδρόμιο. Ήρθε, παρουσίασε ο ΟΚ μια προμελέτη, ένα σχέδιο, και εφόσον υπήρχαν αντιρρήσεις, αντί να το ξανασχεδιάσει, αντί να ξανασκεφτούν μήπως υπάρχει και άλλη δυνατότητα, μήπως υπάρχει, ας κοστίζει κάτι παραπάνω, το εγκατέλειψε. Το ίδιο έγινε και με το δρόμο εδώ Ιεράπετρας Αγίου Ιωάννου. Αντιδράσει η κοινωνία εκεί με τον τρόπο που είχε σχεδιαστεί. Ναι. Μπορεί να έχει και δίκιο, μπορεί να έχει και άδικο. Αντί να επιμείνουμε στο διάλογο, αντί να επιμείνουμε σε εναλλακτικά σχέδια, εγκαταλείψαμε και αυτή τη μελέτη. Άρα τη βλέπουμε μια Ιεράπετρα απομονωμένη από τις όμορες πόλεις γύρω-γύρω και γενικότερα από την Κρήτη, και όλοι παραμονιόμαστε για το οδικό δίκτυο. Είτε στον Άγιο Νικόλαο θέλω να πάμε, είτε στη Σιτία, είτε στη Βιάννη. Πάντως ο ΒΟΑΚ τέμνει και βουλιάζει το Καβούσι. Σας είπα, δεν ξέρω ακριβώς τη μελέτη, τι προβλέπει η μελέτη, απλά ξέρω ότι τέμνει το Καβούσι. Μπορεί λοιπόν με ένα διάλογο, η επιστήμη, δόξα τω Θεώ, σήμερα έχει αναπτυχθεί, μπορεί να βρει εναλλακτικές λύσεις, εναλλακτικές προτάσεις, εν ανάγκη να κοστίσει κάτι παραπάνω. Τόσα λεφτά σπαταλάει η Ελλάδα από εδώ και από εκεί. 500 εκατομμύρια αντιπλημμυρικά στη Θεσσαλία και πνίγει και όλη η Θεσσαλία 10 φορές. Λοιπόν, ας παταλήσει κάτι παραπάνω, προκειμένου να γίνει ένας δρόμος ασφαλής, να μην ενοχλεί την κοινότητα και να μην κινδυνεύουν κάθε μέρα τα παιδιά του Καβουσιού να βρεθούν στην άσφαλτο σκοτωμένα. Άρα διάλογος, διαβούλευση, συμμετοχή της κοινωνίας σε όλα τα μεγάλα έργα που αφορούν τη ζωή μας και την ανάπτυξη της Κρήτης. Το σχέδιό σας λοιπόν είναι δεδομένο. Αν μιλήσουμε για τι πράγμα θέλετε να μιλήσουμε σύμφωνα με το πρόγραμμά σας? Είπα στην αρχή ότι τα μεγάλα έργα γίνονται αποσπασματικά, ευκαιριακά και κυρίως έχουν και το στοιχείο της ψηφοθερίας. Χρειάζεται λοιπόν η Κρήτη ένα ενιαίο σχέδιο, ένα master plan που να αφορά και τα οδικά δίκτυα και τα αντιπλημμυρικά έργα και όλα τις μεγάλες υποδομές. Παραδείγματος χάρη, δεν χρειάζεται μία μελέτη για να αποδείξουμε τη φέρουσα ικανότητα όσον αφορά την τουριστική ανάπτυξη της Κρήτης. Λέμε τουριστική ανάπτυξη. Πόσο τουρισμό χωράει η Κρήτη? Τι τουρισμό θέλουμε? Θέλουμε μεγάλα ξενοδοχεία all inclusive? Θέλουμε μικρά ξενοδοχεία περιποιημένα που να απευθύνονται σε ακριβούς πελάτες? Θέλουμε ένα τουρισμό που να είναι συνδεδεμένος με τον πολιτισμό, την κουλτούρα, τα αγροτικά προϊόντα της περιοχής μας, με την περιφέρειά μας? Τι θέλουμε? Τι θέλουμε? Αυτά λοιπόν πρέπει να τα ψάξουμε, να τα κουβεντιάσουμε, να τα συζητήσουμε, να τα βάλουμε σε ένα χαρτί, να τα σχεδιάσουμε. Διότι τώρα ακούμε εδώ το παράδοξο. Γίνεται ένα μεγαλεπίβολο έργο που λέγεται Αεροδρόμιο Καστελιού, με φιλοδοξία 15-20 εκατομμύρια τουρίστες. Ερώτηση: η Κρήτη χωράει τόσους τουρίστες? Έχει νερό να πιούνε? Έχει οδικό δίκτυο να εξυπηρετηθούν? Έχουν υποδομές? Καταλάβατε? Ο κύριος Τσελέντης λέει ότι ο διάδρομος είναι πάνω στο σεισμικό ρήγμα. Και αυτό δεν είναι, αποτελεί ένα πρόβλημα? Φανταστείτε μεθαύριο, Θεέ μου φυλάει, χτύπα ξύλο, να γίνει ένα τέτοιο φαινόμενο. Ποιοι θα αναλάβουν τότε την ευθύνη? Εμείς κάναμε μελέτη, αλλά η μελέτη δεν μας προέβλεπε τέτοιο. Συνήθως έτσι γίνεται. Εδώ άρα είναι ένα κλασικό παράδειγμα, αγαπητέ Γιώργο και Ιάκωβε, πώς σχεδιάζονται και πραγματοποιούνται αυτά τα μεγάλα έργα στην Κρήτη, αλλά από ό,τι βλέπουμε και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Εσείς θέλετε να συνδέσετε τώρα τον τουρισμό με τον πρωτογενή? Δεν πρέπει. Ακριβώς. Δεν πρέπει. Δηλαδή δεν πρέπει ο τουρίστας που έρχεται να είναι ενημερωμένος ότι εδώ, ξέρεις, έρχεσαι σε ένα μέρος που υπήρξε κάποτε ο μινωικός πολιτισμός. Ένα από τα χαρακτηριστικά του μινωικού πολιτισμού είναι ο τρόπος που τρέφονταν οι άνθρωποι, χρησιμοποιώντας τα ενδογενή προϊόντα. Να ξέρει πάνω χάρη ότι οι ντομάτες που τρώει, τα κυπευτικά, τα φρούτα, το κρασί, το μέλι και ένα κάρο άλλα προϊόντα, το κρασί που πίνει, είναι ντόπια και παράγονται εδώ, εκεί, με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια οι μορφωμένοι άνθρωποι, οι ψαγμένοι τουρίστες, αυτά τα ξέρουν. Όλοι που έρχονται εδώ ξέρουν. Όλοι. Όχι, γιατί όλοι ναι, ας πούμε το 90% πάντως ξέρουν που πάνε και γιατί. Να μας πείτε δύο λόγια για αλλά κυρίως θέλω να πω το εξής.
Ακούμε το καλοκαίρι Μάιο, Ιούνιο και έρχονται εκατομμύρια τουρίστες στην Κρήτη. Ναι. Και δεν βλέπουμε από την άλλη μεριά αύξηση της ζήτησης στον κηπευτικό μας. Δεν βλέπουμε παράλληλα αύξηση των τιμών, διότι υπάρχει τόσος τουρισμός, καταναλώνει, άρα από 0,30 πρέπει να είναι 1,5 ευρώ, 2 ευρώ όλα τα κηπευτικά. Δεν το βλέπουμε αυτό, άρα κάτι συμβαίνει. Μήπως τα ξενοδοχεία και οι μεγάλοι όμιλοι περισσότερο εισάγουν προϊόντα παρά καταναλώνουν εδώ ντόπια προϊόντα. Αυτή η πολιτική είναι πανελλήνια πολιτική της Να τα εισαγωγής. λοιπόν. Δεν πρέπει λοιπόν παράγουμε. η περιφέρεια να κάνει ενέργειες, να προσπαθήσει να φτιάξει προγράμματα, να ενημερώσει, να εκπαιδεύσει. Έτσι. Όχι πως δεν κάνει, αλλά δεν έχουν αποτέλεσμα δυστυχώς. Αλλά πρέπει να βρούμε άλλους τρόπους. Να συνδέσουμε τον τουρισμό με όλα αυτά που προείπα. Πώς το έχει καταφέρει η Ισπανία, πώς το έχει καταφέρει η μάνα των μαθών που είναι η Ιταλία, πώς το έχει καταφέρει η Πορτογαλία και άλλες χώρες. Ένα σωρό παραδείγματα έχουμε. Που εκεί ο τουρισμός πράγματι δίνει ανάσα, δηλαδή γιατί οι τουρίστες μέσα στον προορισμό τους να μην έχουν και μία βόλτα από τον κάπο της Ιεράπετρας που είναι γεμάτα θερμοκήπια, να δούνε τον κόσμο πώς καλλιεργεί, να δούνε τα πιστοποιημένα προϊόντα μας, αλλά τι λείπει? Λείπει η προσοχή στο περιβάλλον. Με αυτό θέλω να κλείσουμε. Θέλω να κλείσουμε με την ενέργεια που δηλαδή, είναι το πρόγραμμά σας με δηλαδή, το περιβάλλον και η οικολογική πολλές φορές ισορροπία. κουβέντες ότι το θερμοκήπιο στην Ιεράπετρα είναι αρνητικός παράγοντας ανάπτυξης ή επίσκεψης. Εγώ λέω ότι αν εμείς οι αγρότες, εάν ο Δήμος, εάν γενικότερα οι φορείς δώσουμε μια μεγαλύτερη προσοχή στη διαχείριση των απορριμμάτων, στη διαχείριση των αποβλήτων, στην καθαριότητα και το διαφημίσουμε αυτό με κάποιο τρόπο, εγώ νομίζω ότι θα είναι πόλος έλξης πολλών τουρισμών. Ναι, όχι να το διαφημίσουμε, να το βάλουμε στην πράξη. Βέβαια, δηλαδή παλιά εγώ θυμάμαι και οι αγρότες εδώ με την παρότριση των Υπουργείων, των Ομαρχιών πηγαίνανε στην Ολλανδία να δούνε πώς καλλιεργούν οι άνθρωποι, να δουν τα θερμοκήπια και ερχόταν πίσω έκπληκτοι με τον τρόπο που διαχειριζόταν τα διάφορα πράγματα. Γιατί αυτό δεν το αντιγράψαμε και εδώ στην πράξη? Καταλάβατε? Για το θέμα τώρα της ενέργειας, φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες, περιβάλλον. Άλλο ένα θέμα που έχει ξεκινήσει δυστυχώς λάθος για την Κρήτη θα πω. Καταρχάς, πρώτη παρατήρηση. Δεν υπάρχει κανένα δημόσιο κτίριο, ούτε στην Ιάπτρα, σχολείο, παιδικός σταθμός, δημαρχείο, δημοτική στέγη, να έχει απάνω έναν καθρέφτη. Δεν έχει σπροχτεί, ας το πούμε, δεν έχει προωθηθεί η μικρής κλίμακας πάρκα, σκέπες, δεν έχει καταφέρει να πείσουν τους αγρότες ότι είναι σε συμφέρον τους να κάνουν μικρές ενεργειακές μονάδες και έχουμε μπει κατευθείαν στα βαθιά, στα μεγάλα αιωλικά πάρκα, χωρίς να σεβαστούμε τον πολιτισμό, χωρίς να σεβαστούμε τις περιοχές Νατούρας, χωρίς να σεβαστούμε τους αρχαιολογικούς χώρους, χωρίς να σεβαστούμε τα δασικά. Έτσι. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν... Θα εσείς και να δώσετε, ας πούμε, ένα βουνό απροσπέλαστο, ούτως ώστε αυτός που θέλει ενέργεια να πάει εκεί να κάνει. Και εκεί πάλι θέλει μια στοχευμένη μελέτη, μια στοχευμένη δράση. Υπάρχουν χώροι που μπορούν να διαταθούν για τέτοιες επενδύσεις, αλλά με σεβασμό, είπαμε, πρώτον στους αρχαιολογικούς ζώνους, στις περιοχές Natura που έχει πάρα πολλές η Κρήτη, και στα δάση μας, που δεν είναι και πολλά, λίγα δυστυχώς είναι απομείνει. Τα κάψαμε. Άρα, ναι μεν έχουμε ανάγκη από ήπιες μορφές ενέργειας, μιας και βλέπουμε τι γίνεται στον κόσμο με τα ορυκτά καύσιμα και που έχουμε καταντήσει. Από την άλλη όμως πρέπει με μεγάλη προσοχή, σεβόμενοι ορισμένα πράγματα, να μπούμε σε αυτή την επένδυση, σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί να ψηφίσουμε, Μπάμπη Δραγασάκη, με το συνδυασμό του κυρίου Δανέλη του Σπύρου, η Κρήτη μας? Για τους λόγους που προείπα, για τους λόγους και γενικότερα την πρόταση που κάνει ο Σπύρος ο Δανέλης με το πρόγραμμά του και για το συνδυασμό που έχει επιλέξει να έρθει στις εκλογές, που είναι οι άνθρωποι της προσφοράς, της καθημερινότητας,
που νομίζω ότι όλοι έχουμε κάποια προϊστορία και αν κοιτάξουμε και τους ντόπιους υποψήφιους, που επιτρέψτε μου να τους αναφέρω, πέρα από το πρόσωπό μου, είναι ο Θεοδοσίου Τσάβλα Μαλαματή, είναι φυσιοθεραπεύτρια στο νοσοκομείο Εράπετρας. Του Μανώλη του Τζάβλα, ναι. Ναι, του καθηγητή. Είναι η Μπαβιαδάκη Νίκη Κυριάκου από το Καβούσι, καθηγήτρια. Η καθηγήτρια που ήταν μάλιστα. από το Καβούσι. Ναι. Είναι ο Μπάμπης ο Παπαδάκης, ο Γεωπόνος, ο Χαραλάμπος από το Μακρύ Γυαλό. Ναι. Είναι ο Σιμόπουλος ο Πανταζής, ο γνωστός. Ο γνωστός σεφ. Έχει και πολλές περγαμηνές, θα έλεγα. Και η Χρύσα η Σταυρακάκη, συνταξιούχος, γνωστή. Συμμετέχει πάρα πολλές φορές σε εκλογές. Όλοι αυτοί λοιπόν νομίζω ότι είναι πολίτες διακεκριμένοι αυτής της πόλης, με περγαμηνές στην προσφορά τους, με την καθημερινή τους στάση σε πολλά θέματα κτλ. Σε ευχαριστώ, αγαπητέ. Να είστε καλά και εγώ για τη φιλοξενία. Κύριε Μπάμπη, που δώσατε το στίγμα και στους άλλους συναδέλφους σας. Πρέπει. Ευχαριστώ. Δεν είχα χρόνο να διαβάσω και όλου του νομού που θα έπρεπε. Η Κρήτη μας αλλιώς. Η Κρήτη μας αλλιώς λοιπόν εδώ. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητοί. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Τελειώσαμε τον κύριο Ταρασάκη. Ευχαριστώ.